Φοβερά γεγονότα συμβαίνουν στην Αίγυπτο. Ο νέος βασιλιάς είναι πραγματικά πολύ σκληρός. Οι Ισραηλίτες είναι πια τόσοι πολλοί που κινδυνεύουμε. Θα πάρουμε μέτρα εναντίον τους. Είχαν περάσει πολλά χρόνια από τότε που ζούσε ο Ιωσήφ και ο βασιλιάς δεν θέλει τους Ισραηλίτες καθόλου. Όλοι οι Ισραηλίτες θα δουλεύουν πολύ σκληρά με αυστηρά αφεντικά. Όμως το χειρότερο είναι αυτό που διαβάζει τώρα ο Κήρυκας, η φρικτή διαταγή. Διαταγή του βασιλιά! Όσα αγόρια γεννούν οι Ισραηλίτισσες θα τα ρίχνετε αμέσως στον ποταμό Νείλο για να πνιγούν. Ο Νείλος είναι ένας τεράστιος ποταμός που διασχίζει την Αίγυπτο. Εκεί διέταξε ο Φαραώ να ρίχνουν όλα τα αγόρια που γεννούσαν οι Ισραηλίτισσες. Όμως αυτή η μητέρα δεν θέλει να υπακούσει την εντολή του βασιλιά. Αγοράκι μου, 3 μήνες σε κρύβω, μα τώρα που μεγάλωσες λίγο θα σε βρουν εύκολα οι στρατιώτες. Θα σε βάλω σε αυτό το καλάθι. Ο Θεός να σε φυλάει. Λίγο πιο κάτω όμως, πριγκίπισσα, στο καλάθι αυτό υπάρχει ένα μωρό. Α, το καημένο. Θα είναι από τα παιδιά των Εβραίων. Θα το κρατήσω. Μια από τις υπηρέτριες της πριγκίπισσας όμως ήταν η αδελφή του μωρού. Κυρία, να σου βρω μια γυναίκα Εβραία να σου το μεγαλώσει. Πήγαινε βρες και όταν λίγο μεγαλώσει θα το πάρω στο παλάτι για παιδί μου. Η γυναίκα στην οποία δόθηκε το παιδί ήταν η μητέρα του. Παιδί μου, ο καλός Θεός σε γλίτωσε. Όταν το παιδί μεγάλωσε, θα είσαι γιος μου και προστατευόμενός μου. Θα σε λένε Μωυσή. Ο Θεός βοηθά με κάθε τρόπο τους εκλεκτούς του.